Σε αυτό το βιντεάκι θα δείξουμε και θα ασχοληθούμε με το ρολόι με κρυφή ενσωματωμένη κάμερα. Αυτό το υπέροχο gadget, το οποίο θα περάσει απαρατήρητο ακόμα και από τους πιο παρατηρητικούς. Όπως βλέπετε είναι ένα πλήρως λειτουργικό ρολόι με τους δείκτες του, με τους ρυθμιστές του, με τα κουμπάκια του. Ένα πραγματικό ρολόι. Μοναδική διαφορά είναι ότι αυτό το ρολόι έχει μια κρυφή ενσωματωμένη κάμερα, η οποία βρίσκεται σε αυτό εδώ το σημείο. Είναι πολύ διακριτική και μπορεί να βιντεοσκοπήσει, μπορεί να τραβήξει φωτογραφίες, να ηχογραφήσει. Σε αυτό το βιντεάκι θα σας δείξω το πώς λειτουργεί, θα σας δείξω το πώς το φορτίζουμε, το πώς τοποθετούμε την κάρτα μνήμης, τα μέρη από τα οποία αποτελείται. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τα μέρη από τα οποία αποτελείται. Όπως βλέπετε, αυτό εδώ πέρα είναι ένας διακόπτης με τον οποίο μπορούμε να ρυθμίσουμε την ώρα. Όπως σε όλα τα ρολόγια, τον τραβάμε προς τα έξω και όπως βλέπετε γυρίζουν οι δείκτες του. Αυτό εδώ πέρα είναι ένα ψεύτικο κουμπί στην ουσία, περιέχει το μικρόφωνο. Ο ήχος ακούγεται πάρα πολύ καλά και η εικόνα. Σε αυτό το σημείο εδώ είναι ένας άλλος διακόπτης. Με αυτό το διακόπτη μπορούμε να το ενεργοποιήσουμε αλλά και να τραβήξουμε βίντεο. Θα εξηγήσω μετά αναλυτικά το τι ακριβώς κάνουν όλοι οι διακόπτες. Βλέπουμε αυτόν τον διακόπτη εδώ πέρα και αυτός είναι ένας διακόπτης ο οποίος δεν είναι πραγματικός αλλά στην ουσία ξεβιδώνει, και εδώ σε αυτό το σημείο στην υποδοχή τοποθετούμε αυτό το καλώδιο από τη μία πλευρά και από την άλλη αντίστοιχα στον υπολογιστή μας, στο λάπτοπ μας, για να φορτίσουμε, για να δούμε τα δεδομένα της κάρτας μνήμης, για να σβήσουμε τα δεδομένα, οτιδήποτε θέλουμε να κάνουμε λοιπόν. Χρησιμοποιούμε αυτό το USB. Να το ξαναβιδώσουμε. Και το τελευταίο κουμπάκι που δεν εξήγησα, αυτό εδώ, όπως φαντάζεστε είναι για τις φωτογραφίες και για την ηχογράφηση. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν πρώτα απ' όλα από την τοποθέτηση, αφού το φορτίσουμε βέβαια, από την τοποθέτηση της κάρτας μνήμης. Πείτε ότι το έχουμε φορτίσει. Εδώ από κάτω ανοίγει, το έχω ανοίξει εγώ βέβαια από πριν, θα χρησιμοποιήσετε κάποιο μαχαιράκι. Ανοίγει και βλέπουμε αυτή την υποδοχή, την οποία ανοίγουμε, δεν είναι δύσκολο, σέρνοντας το προς τα κάτω τοποθετούμε την κάρτα μνήμης μας κατά αυτόν εδώ τον τρόπο. Κουμπώνουμε και εδώ. Ωραία λοιπόν, και ας ξεκινήσουμε. Αφού έχουμε τοποθετήσει την κάρτα μνήμης, πάμε στην ενεργοποίηση. Έχουμε φορτίσει όπως είπαμε και πρωτήτερα. Παρατεταμένα το κουμπάκι on-off. Παρατηρούμε το λαμπάκι μας. Άναψε μπλε σταθερό. Ανάβει μοβ για μια στιγμή στιγμιαία και μετά γυρνάει σε μπλε και παραμένει σταθερά μπλε. Τώρα το ρολόι μας είναι σε κατάσταση stand-by. Τι σημαίνει αυτό? Περιμένει για να του δώσουμε την επόμενη εντολή. Φωτογράφηση, βιντεοσκόπηση, ηχογράφηση. Ένα από τα τρία. Αν δεν κάνουμε καμία κίνηση, απλά θα απενεργοποιηθεί μετά από 30 δευτερόλεπτα. Ας ξεκινήσουμε από το βιντεάκι. Για να τραβήξουμε βιντεάκι, απλά στιγμιαία, εφόσον το έχουμε σε κατάσταση on και σε κατάσταση stand-by, στιγμιαία πατάμε το κουμπάκι αυτό ξανά, παρατηρούμε ένα αναβόσβημα και έπειτα σβήνει τελείως το λαμπάκι μας. Αυτή τη στιγμή το ρολόι μας καταγράφει. Θα συνεχίσει να καταγράφει μέχρι ότου είτε το σταματήσω εγώ, είτε τελειώσει η μπαταρία, είτε η κάρτα μνήμης. Οτιδήποτε και αν συμβεί, το βιντεάκι μέχρι τη στιγμή που έχει καταγραφεί θα αποθηκευτεί στην κάρτα μνήμης μας.
Ας πούμε τώρα ότι θέλουμε να το σταματήσουμε, απλά πατάμε 2 φορές απανωτά το ίδιο κουμπάκι και παρατηρούμε πάλι κάποιο τρεμόπαλμα στο μπλε λαμπάκι. Δείτε το. Και πάλι το λαμπάκι μας ανάβει σταθερό σε κατάσταση stand-by. Το βιντεάκι μας έχει αποθηκευτεί και το ρολόι είναι έτοιμο ξανά όπως και πριν για να του δώσουμε μία εντολή. Πάμε τώρα στην φωτογράφηση. Το κουμπάκι το κάτω, κουμπάκι λήψη φωτογραφίας, θα το δείτε στις οδηγίες που θα λάβετε. Απλά στιγμιαία παρατηρούμε ανάβει κόκκινο και ξανά μπλε. Στιγμιαία ανάβει κόκκινο και ξανά μπλε. Όσες φορές το πατάω, τόσες και φωτογραφίες που αποθηκεύονται στην κάρτα μνήμης μου. Πολύ απλό. Λοιπόν, και πάμε τώρα στην ηχογράφηση. Η ηχογράφηση γίνεται πάλι με το κουμπάκι λήψη φωτογραφίας. Απλά το πατάμε παρατεταμένα. Παρατηρούμε το μπλε λαμπάκι μας να γυρίζει σε κόκκινο, να αγοσβήνει κάποιες φορές και έπειτα σιγεί. Αυτή τη στιγμή το ρολόι μας ηχογραφεί. Θα ηχογραφεί όπως και με το βίντεο μέχρι ότου είτε το σταματήσω είτε τελειώσει η μπαταρία του. Αν θέλουμε να σταματήσουμε, απλά πατάμε στιγμιαία πάλι αυτό το κουμπάκι. Ξαναβλέπουμε ότι το λαμπάκι μας επανέρχεται στο μπλε, πάλι σε κατάσταση stand-by και πάλι έτοιμο για την επόμενη λειτουργία. Αυτά λοιπόν, έτσι λειτουργεί. Όλα έχουν αποθηκευτεί εδώ, ό,τι τραβήξαμε είναι εδώ. Με το USB μας, συνδέοντας στον υπολογιστή μας, μπορούμε να τραβήξουμε τα δεδομένα ή οτιδήποτε άλλο θέλουμε να κάνουμε. Και πάμε στην απενεργοποίηση, απλά με το κουμπάκι on-off, αυτή τη φορά όμως όχι όπως πριν για το βίντεο στιγμιαία, αλλά παρατεταμένα. Παρατηρούμε το μπλε να γίνεται κόκκινο και το ρολόι μας απενεργοποιείται. Αυτά φίλοι μου, ελπίζω να τα πάτε καλά με τις παρακολουθήσεις σας. Καλή επιτυχία!